Ξεχάστε όσα ξέρατε για τα συνηθισμένα ανοιξιάτικα αρώματα, γιατί σήμερα θα σας ταξιδέψω σε μια άνοιξη που δεν μοιάζει με καμία άλλη. Ετοιμαστείτε για ανατροπές. Θα ακούσουμε για Καζανόβα, για ένα μανιφέστο, για James Bond, για Μόνα Λίζα. Θα ταξιδέψουμε σε ένα παράδεισο. Και μαζί θα σας αποκαλύψω 5 αρωματικά αριστουργήματα που θα γίνουν η νέα σας αιμονή. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Σήμερα στο ταξίδι μας θα ανακαλύψουμε 5 κορυφαία αρώματα που θα απογειώσουν την άβρα σας αυτήν την άνοιξη, μάλιστα κάποια και το καλοκαίρι. Πρόκειται για επιλογές με σπάνιο χαρακτήρα που ξεφεύγουν από τα αναμενόμενα και αφηγούνται τη δική τους ξεχωριστή ιστορία. Και για το τέλος σας επιφυλάσσω μία μικρή δοκιμασία. Κοιτάξτε προσεκτικά αυτά τα 2 μπουκάλια. Τι πιστεύετε ότι συμβαίνει εδώ? Βρισκόμαστε μπροστά σε μία προβληματική παρτίδα? Σε μία αμφιλεγόμενη αλλαγή στη σύσταση? Ή μήπως η αλήθεια βρίσκεται κάπου αλλού? Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος λοιπόν, γιατί η απάντηση θα σας εκπλήξει. Ξεκινάμε το σημερινό μας ταξίδι με έναν αγαπημένο μας ήρωα, αλλά με μία ανατροπή. Φαντάσου τον James Bond να αφήνει πίσω του την ένταση της καταδίωξης και να καταφεύγει στην ηρεμία ενός luxury lobby. Παραγγέλνει το μαρτίνι του stirred αυτήν τη φορά, not shaken. Δεν αναζητά πλέον την αναταραχή αλλά τη γαλήνη που φέρνει στην επιφάνεια αυτόν τον άλλον, τον βελούδινο χαρακτήρα του. Είναι η στιγμή που ο άνθρωπος της δράσης επιβάλλεται μέσα από την απόλυτη αυτοκυριαρχία του και η ομή δύναμη κατασταλάζει σε μια ατάραχη υπεροχή. Αυτή η μετάβαση από το θόρυβο της μάχης στη στιβαρή ισορροπία είναι το Reflection 45 του πολυτελέστατου οίκου Amouage. Ένα άρωμα που άφησε την αρχική μεταλλική φρεσκάδα του Reflection Man να οριμάσει υπομονετικά μέχρι να μεταμορφωθεί σε μια πλούσια, κρεμώδη, ακλόνητη κυριαρχία. The Unshakable Dominance, όπως θα ονομάσω εγώ το άρωμα. Ανήκοντας στη συλλογή The Exceptional Extrait, το Reflection 45 αποτελεί μια νέα εκδοχή του εμβληματικού προκατόχου του, ανεβάζοντας όμως τη συγκέντρωση των αρωματικών ελαίων στο αδιανόητο 45%. Με αυτήν τη συγκέντρωση περνά πλέον επάξια στο πάνθεον της αρωματοποιίας, κερδίζοντας την καθολική αναγνώριση της αρωματικής κοινότητας. Για τον δημιουργό του, τον βραβευμένο με Prix Lalique, Lucas Thieuzac, και μαθητή του Μεγάλου Ελενά, το 45 δεν ήταν μια απλή αύξηση της συγκέντρωσης, αλλά μια βαθιά επανερμηνεία. Σύμφωνα με τον ίδιο, ήθελε να κρατήσει ζωντανό τον σκελετό του αρχικού αρώματος που ο ίδιος δημιούργησε το 2007, δίνοντας όμως μια νέα διάσταση που αντικατοπτρίζει μάλιστα και την εξέλιξη της τέχνης του. Στην ουσία είναι η ενήλικη έκδοση του πρωτοτύπου. Ενώ το αρχικό Reflection Man θυμίζεται για τη φωτεινή φρεσκάδα ενός luxury σαπουνιού, εδώ περνάμε σε μια πιο dark εκδοχή του. Στην καρδιά του πρωταγωνιστεί η ρίζα ήριδας, προσφέροντας μια βουτυρένια υφή. Η αρωματική λεβάντα συναντά το κάρδαμο και το πιπέρι για μια φίνα πικάντικη πινελιά πάνω σε μια ραχοκοκαλιά από ξύλα. Μια δόση από λιβάνι και μύρο διατρέχουν αθόρυβα τη σύνθεση και όλα μαζί μας χαρίζουν ένα σχεδόν μεταφυσικό βάθος. Αυτό το soft amber spicy woody άρωμα επιβάλλεται αβίαστα γιατί εκπέμπει μια ραφιναρισμένη και ατάραχη well composed προσωπικότητα. Αριστοκρατικό και βελούδινο μυρίζει πλούτο και καθολική κυριαρχία. Παρ' όλα αυτά όμως παραμένει αέρινο, με μια πουδρένια ελαφρότητα. Η διάρκεια του δε είναι εξωπραγματική, ξεπερνώντας τις 12 ώρες και δημιουργώντας έτσι μια πολυτελή άβρα, αντί για ένα επιθετικό ίχνος. Και αν και θεωρείται αντρικό, κατά τη γνώμη μου φοριέται άνετα και από γυναίκα σε κάθε εποχή, μάλιστα και κάθε περίσταση.
Πολλοί το συγκρίνουν με το Gucci Guilty Elixir. Το φοράει ο συνάδελφός μου ο Μιχάλης στο γραφείο και πάντα του το σχολιάζω. Και ενώ μοιράζονται τον ίδιο πυρήνα, το Gucci βρίσκω ότι είναι πιο αυθάδες, ενώ το Reflection 45 παίζει κυριολεκτικά μόνο του σε άλλη πίστα. Γνωρίζω βέβαια ότι τώρα σας μιλάω για ένα πολύ ακριβό άρωμα, όμως είναι ένα τέτοιο έργο τέχνης που δεν θα μπορούσα να μην σας το δείξω. Και εμένα προσωπικά μου πήρε χρόνια να επενδύσω σε τέτοιες δημιουργίες, οι οποίες όμως πλέον αποτελούν και τα διαμάντια της συλλογής μου. Αυτό λοιπόν ήταν το Reflection 45 του οίκου Amouage, μια εμβληματική δημιουργία στο πάνθεον της αρωματοποιίας. Στο επόμενο ταξίδι μας πάμε να συναντήσουμε έναν ζωντανό θρύλο της αρωματοποιίας, τον Dominique Hoppion. Τι να πει κανείς για αυτόν τον μάστερ. Ένας από τους πλέον αναγνωρισμένους αρωματοποιούς της εποχής μας, ένας τολμηρός τελειομανής, ένας αληθινός εφευρέτης, που όπως λέει για εκείνον ο Φρέντρικ Μάλ, τα αρώματά του μοιάζουν με μεγάλα αρχιτεκτονικά επιτεύγματα, με άψογη ακρίβεια. Γι' αυτό και εμείς μεταφερόμαστε στην αναγεννησιακή Φλωρεντία, μέσα στο εργαστήριο του Ντα Βίντσι. Φαντάζω τον Λεωνάρντο να στέκεται μπροστά στον καμβά, εχμαλωτίζοντας ένα χαμόγελο που μοιάζει ζωντανό και ταυτόχρονα απόκοσμο, σαν ένα μυστικό που ψιθυρίζεται μέσα από τις σκιές. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή η ανθρώπινη αιμονή μετατρέπει τη φύση σε ένα ένιγμα που θα μείνει ανεξήγητο για πάντα. Όπως ο Ντα Βίντσι εφάρμοζε πολλαπλές ημιδιαφανείς στρώσεις λαδιού, το σφουμάτο, πάνω στη Μόνα Λίζα σε βάθος ετών, έτσι και ο Dominique Hoppion επέμενε 1,5 χρόνο στις αναλογίες του Cardinal Flower. Οι 690, το επαναλαμβάνω, οι 690 προσπάθειές του δεν ήταν απλώς δοκιμές, αλλά μια ανατομική εξέταση της τουμπερόζα, μέχρι να δαμάσει τη σαρκική της φύση και να πετύχει αυτή την αόρατη τελειότητα, εκεί που δεν καταλαβαίνεις που τελειώνει το λουλούδι και που αρχίζει το δέρμα. Ακριβώς όπως οι σκιές στο πρόσωπο της Μόνα Λίζα. Το Cardinal Flower είναι για μένα ένα ενιγματικό αριστούργημα, γι' αυτό θα έχει πάντα το όνομα Μόνα Λίζα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα πραγματικό masterpiece που παραμένει αξεπέραστο, γιατί παρά τις πολυάριθμες προσπάθειες αντιγραφής του, στάθηκε αδύνατον να αναπαραχθεί αυτή η συγκεκριμένη τουμπερόζα με τέτοια ακρίβεια και βάθος. Στο πλευρό του Ροπιόν, ο Φρεντρίκ Μάλ, ο άνθρωπος που έδωσε στους αρωματοποιούς την ελευθερία να δημιουργούν χωρίς κανέναν περιορισμό. Μάλιστα ο οίκος, σε μια κίνηση που άλλαξε την ιστορία, αναγράφει πρώτος τα ονόματα των αρωματοποιών πάνω στο μπουκάλι, θέλοντας να δώσει στον καλλιτέχνη τη θέση που του αξίζει. Πώς είναι το Cardinal Flower? Εδώ έχουμε την αποθέωση ενός φυσικού tuberose absolute σε πολύ υψηλή συγκέντρωση, ίσως την υψηλότερη στην αγορά. Ξεκινάει με μια βοτανική φρεσκάδα από ευκάλυπτο και πεπόνι, που γρήγορα παραδίδει τη σκητάλη σε μια σαρκική ζωώδη πτυχή. Εκεί η καμφορά συναντά το γιασεμί και το ιλάνγκ-ιλάνγκ πριν η σύνθεση βυθιστεί στις νότες καρύδας και λευκού μάσκ, εκπέμποντας μια κρεμώδη αιθέρια μέθη. Αυτή η floral δημιουργία ζωντανεύει τη φήμη του 19ου αιώνα, τότε που η τουμπερόζα θεωρούνταν το λουλούδι που στερεί τις αναστολές μετά το ηλιοβασίλεμα. Μια τολμηρή δημιουργία, αισθησιακή, εθιστική, ακαταμάχητη, αλλά πολύ τελικάτη. Μεθάει, δεν ζαλίζει, αλλά δεν φοράει ποτέ βαριά. Αντιθέτως, παραμένει καθαρή και αέρινη, με μια φωτεινή διάβγεια που ακτινοβολεί και μάλιστα με πολύ μεγάλη απόδοση. Και ενώ φοριέται από όλους όλο το χρόνο, κατά τη γνώμη μου ανθίζει μοναδικά την άνοιξη και το καλοκαίρι. Το Cardinal Flower είναι ένα άρωμα που παραμένει μέχρι σήμερα το απόλυτο σημείο αναφοράς στην εις σκηνή, αποτυπώνοντας την άνοιμα, την ψυχή δηλαδή, της σύγχρονης τέχνης, μέσα από μια εκδοχή του λουλουδιού εκρηκτική και απόλυτα ντελικάτη, προκλητική και αξιοσέβαστη μαζί. Αυτό λοιπόν ήταν το Cardinal Flower, ένα ακόμη διαμάντι της συλλογής μου και ένα πραγματικό masterpiece.
Τι θα λέγατε τώρα να ταξιδέψουμε στην πρωτεύουσα της αρωματοποιίας? Πάμε! Φαντάσου να περπατάς στην Χάς της Γαλλίας, ανάμεσα σε σειρές από ροδόδενδρα σεντιφόλια, σε ένα βιολογικό αγρόκτημα. Εκεί που ο Aurélien Guichard, αρωματοποιός και ιδρυτής του οίκου Matière Première, κάνει κάτι εξαιρετικά σπάνιο στην αρωματοποιία. Καλλιεργεί τη δική του πρώτη ύλη, ελέγχοντας απόλυτα την ποιότητα των αρωμάτων του από το χωράφι μέχρι το μπουκάλι, μέσα από το πρότυπο Farm to Fragrance. Όμως καθώς περπατάς εκεί, κάτι περίεργο αρχίζει να συμβαίνει. Το έδαφος κάτω από τα πόδια σου αρχίζει να δονείται. Η ατμόσφαιρα ξαφνικά ηλεκτρίζεται και εκεί, μέσα στην ένταση, βλέπεις το ρόδο να αποδομείται, για να ξαναγεννηθεί αμέσως μετά μέσα από μια έκρηξη αιχμηρής ενέργειας. Είναι η στιγμή που η παράδοση συναντά την επανάσταση και το όμορφο επαναπροσδιορίζεται. Το Radical Rose είναι η απάντηση στην ευγένεια των λουλουδιών. Ο ίδιος ο Γκισάρτ πήρε την υψηλότερη συγκέντρωση από τα δικά του 100 φύλλα ρόδα και την άφησε να εκραγεί πάνω στο δέρμα χωρίς φίλτρα. Είναι ένα άρωμα που δεν ζητά την άδεια για να κυριαρχήσει, αλλά επιβάλλεται με τη δύναμη ενός σύγχρονου μανιφέστο. Ένα Rose Manifesto, όπως θα ονομάσω εγώ, το βραβευμένο Radical Rose. Εγώ το αγόρασα όταν πρωτοκυκλοφόρησε, γιατί με είχε τρικάρει τόσο πολύ η ιστορία του που ένιωσα ότι πρόκειται για ένα ταξίδι που δεν είχα ξανακάνει. Και μόλις έφτασε στα χέρια μου, πραγματικά δικαιώθηκα. Γιατί εδώ έχουμε ένα πολύ ξεχωριστό άρωμα που αποκαλύπτει την ομή, αληθινά φυσική διάσταση του τριαντάφυλλου, με έμφαση όμως στη γήινη, υδάτινη και πικάντικη πλευρά του, αντί για τη ρομαντική ή πουδρέ εκδοχή που συναντάμε συχνά. Στο Radical Rose ο ήρωας είναι το Absolute Rhodus Centifolia, ένα τριαντάφυλλο που δεν μοιάζει με κανένα άλλο, χωρίς φύλλο, σκοτεινό και φωτεινό. Με έντονο σαφράν και πιπέρι από την Τζαμάικα που δίνουν μια πικάντικη πτυχή, με πατσούλι από την Ινδονησία για γήινη ένταση και απόλυτο λάβδανο από την Ανταλουσία. Ένα floral, woody, spicy άρωμα, complex, πλούσιο, βαθύ και ξεχωριστό. Διαθέτει ένα ειδικό οσφρητικό βάρος που επιβάλλεται και ελκύει ταυτόχρονα, με ένα edginess μέσα του, μια γοητεία και έναν αισθησιασμό που σε αναγκάζουν να το προσέξεις. Ταυτόχρονα όμως είναι και φωτεινό με μια mineral αίσθηση που παρόλο που δεν αναφέρεται ως νότα, προσωπικά μου θυμίζει ambergris, κάνοντας το μάλιστα ιδανικό και για άνοιξη φθινόπωρο. Το Radical Rose είναι για εμένα μια παρουσία με τσαγανό, που έχει γράψει το δικό της μανιφέστο στα ροζ αρώματα, αποκτώντας πλέον φανατικό κοινό, myself included. Μάλιστα, εγώ προτιμώ το OG και όχι το Extreme που κυκλοφόρησε το 24, το οποίο είναι η πιο βραδινή εκδοχή του original. Είναι ξεκάθαρα unisex, με διάρκεια που ξεπερνά τις 10 ώρες, με τεράστια προβολή και βροχή από κοπλιμέντα που φοριέται όλη την ημέρα. Το συγκρίνουν με το Portrait of a Lady, άλλο masterpiece εδώ. Όμως προσωπικά δεν μπορώ να βρω τη σύνδεση μεταξύ των δύο. Είναι ένα δικό του άρωμα δήλωση το Radical Rose, μια ξεκάθαρη διακήρυξη ότι η ομορφιά μπορεί να είναι ταυτόχρονα σκοτεινή, φωτεινή και απόλυτη. Όπως και το ίδιο. Ψάξτε το και θα με θυμηθείτε. Αφήνουμε τώρα την Grasse και μεταφερόμαστε στην καρδιά του Παρισιού. Εκεί που ο οίκος Ex Nihilo απογειώνει την πολυτέλεια. Ξανά. Φαντάζομαι μια κρυστάλλινη αιθέρια παρουσία που διασχίζει την πριβέ αίθουσα ενός κρυμμένου Art Deco bar, μαγνητίζοντας τα πάντα στο πέρασμά της, με μια effortless καθαρότητα και μια σκοτεινή έλξη που αρχικά σε παραλύει και μετά σε αναγκάζει να την ακολουθήσεις. Αυτή η αιθέρια παρουσία είναι το Fleur Narcotique Extrait, ο Καζανόβα των αρωμάτων όπως θα το αποκαλέσω. Ένας εκλεπτισμένος αποπλανητής που δράσαν το πιο ισχυρό ναρκωτικό χωρίς να σου αφήνει κανένα περιθώριο αντίστασης. Το Extrait είναι η πιο πλούσια εκδοχή του αρχικού Fleur Narcotique, μετατρέποντάς το σε ένα κρυστάλλινο όπλο γοητείας. Αρωματοποιός του και εδώ μία ιδιοφυΐα του χώρου, ο υπερταλαντούχος Quentin Bish, που πρωταγωνιστεί στη σημερινή αρωματική σκηνή με εμβληματικές δημιουργίες όπως Guidance, Ganymede, Delina. Εδώ λοιπόν βρίσκουμε
Λίτσι στην κορυφή που δίνει ένα γλυκόξινο tartness μαζί με φωτιαστό οσμανθό, μια γενναία δόση από μαγευτική πεόνια με ανθό πορτοκαλιάς, με φρύζια και γιασεμί που ενισχύουν την υπνοτική λουλουδένια του καρδιά και μια βάση από μάσκ και βρύα διός που αναδύουν φως. Ένα floral, fruity, woody, musky άρωμα, σύγχρονο και αδιαπραγμάτευτα πολυτελές με τη γνωστή υψηλότατη ποιότητα του Ex Nihilo. Το Fleur Narcotique εκπέμπει μια εθιστική φρεσκάδα, γλυκιά αλλά και αιχμηρή, κάνοντας τους γύρω σου να θέλουν να σε μυρίσουν ξανά και ξανά. Ένα κτηνοβόλο, διαβιές, κρυστάλλινο ναρκωτικό, όπως λέει και το όνομά του, που δεν το φοράς απλά, αλλά σε κυριεύει και μαζί με σένα κυριεύει και τους πάντες γύρω σου. Το χαρακτηρίζουν ως το μεταλλικό λουλούδι, αποδίδοντάς του έως και μια ψυχρή, σχεδόν μεταλλική καθαρότητα. Και θα συμφωνήσω μάλιστα, δεν σας κρύβω, και θα τολμήσω να το πω, πως μου βγάζει αμυδρά κάτι από τη μεταλλική ψυχρότητα του Ganymede. Είναι σαν αυτή η ψυχρότητα σε μια απειροελάχιστη δόση να κρυφοδιατρέχει το άρωμα, χωρίς όμως να είναι Ganymede σε καμία περίπτωση, αναφέρομαι μόνο σε αυτήν τη μεταλλική υφή. Το εξτρέ εκφράζει την πιο σοφιστικέ και έντονη προσωπικότητα του αρχικού Fleur Narcotique. Μάλιστα ήρθε να δώσει λύση και στο πρόβλημα που εντοπίζαμε όλοι σχετικά με την απόδοση του αρχικού, γιατί στο εξτρέ η απόδοση είναι εξαιρετική. Η διάρκεια ξεπερνά τις 10 ώρες, γεμίζει τον χώρο και το σιάς ακολουθεί παντού. Και κατά τη γνώμη μου είναι από τα πιο πετυχημένα unisex λουλουδάτα αρώματα, καθώς ο ξυλώδης χαρακτήρας του το κρατά απόλυτα ισορροπημένο, με μια μυρωδιά αφοπλιστικά υπνοτική. Το Fleur Narcotique Extrait δεν είναι απλά ένα άρωμα. Είναι μια ακαταμάχητη οσφρητική παγίδα που στείνεται με χειρουργική ακρίβεια για να κυριεύσει τις αισθήσεις. Και το καταφέρνει. Ψάξτε το. Σας υποσχέθηκα στην αρχή ότι θα ρίξουμε φως στη μικρή μας δοκιμασία. Και ήρθε η ώρα. Γιατί στο τελευταίο μας ταξίδι θα σταθούμε σε ένα βασικό Perfume 101 fact της αρωματοποίησης, το maceration. Πριν το εξηγήσουμε όμως, σας αφήσουμε το ίδιο το άρωμα να μας ταξιδέψει και θα επανέλθουμε. Αν και επίσημα αφιερωμένο στον David Bowie, το Poets of Berlin για εμένα δεν ανήκει σε καλλιτέχνες, αλλά σε θεούς. Ξέχνα τον γκρίζο Βερολίνο. Φαντάσου ένα σύγχρονο κήπο της ΕΔΕΜ, λουσμένο σε ένα απόκοσμο φως. Εδώ που η δροσιά του πράσινου συναντά την οξύτητα των φρούτων και την ουράνια γλυκύτητα της βανίλιας. Έναν κήπο που αναβλύζει μια αστήρευτη εφορία, μια αγγελική εμπειρία αισθήσεων τόσο φωτεινή και αγνή, που μοιάζει σαν να έχει έρθει από άλλον κόσμο. Είναι η δική μου divine euphoria, η θεϊκή εφορία, όπως θα αποκαλέσω εγώ το Poets of Berlin, του οίκου Wilhelm Parfumerie, και με αρωματοποιό τον Jérôme Epinette, δημιουργό του δημοφιλέστατου Byredo Balda-Frick. Το Poets of Berlin είναι ένας δημιουργικός δεσμός αντιθέσεων που ισορροπεί ανάμεσα στην φαντασία και στην πραγματικότητα, στο οικείο και το πρωτοφανές, γιατί ο περίεργος συνδυασμός από νότες που έχει το κάνει να μοιάζει με κάτι εξωπραγματικό, που καταφέρνει όμως να παραμένει βαθιά οικείο και γοητευτικό. Εδώ μία τολμηρή σύγκρουση από γλυκό μύρτιλο, φωτεινό λεμόνι, ασυνήθιστο μπαμπού, συναντά την πράσινη άγρια ήριδα, το vetiver itis και μία άφθονη λεπτεπίλεπτη βανίλια. Μία woody ambery φρούτη δημιουργία που ενώ θεωρείται ένα άρωμα βανίλιας, ωστόσο δεν είναι μία κλασική βανίλια, ούτε ένα απλό γκουρμό. Έχει μία πολύ ενδιαφέρουσα πράσινη ξυλώδη πλευρά που δένει ανατρεπτικά αλλά ισορροπημένα με τον αφαιρετικά φρούτη χαρακτήρα του, δίνοντάς μας έτσι ένα artsy και avant-garde άρωμα που ξεχωρίζει. Το Poets of Berlin είναι ένα πολυδιάστατο κόμπλεξ άρωμα και για το complexity των αρωμάτων μιλάμε στη σειρά μου όλα για το άρωμα, θα αφήσω το link στην περιγραφή. Ένα άρωμα λαμπερό, κομψό, με βάθος, αλλά και μια αέρινη γλύκα που σε ελκύει, σαν μια αιθέρια, άειλη, αγνή ύπαρξη που με τον ελαφρύ φυγματισμό της νιώθει σαν να αιωρείται πάνω από τη γη, χωρίς να πατάει, προκαλώντας σου μια βαθιά εφορία κάθε φορά που το φοράς. Και ακριβώς λόγω του unique χαρακτήρα του έχει και υψηλό polarizing factor,
με φανατικούς λάτρεις αλλά και επικριτές, είτε λόγω σφρετικού χαρακτήρα, είτε λόγω απόδοσης, που σε κάποιους διαρκεί πάνω από 6-8 ώρες και σε άλλους η συνολική απόδοση τους απογοητεύει. Προσωπικά το χειμώνα το νιώθω σαν να χάνεται, ενώ την άνοιξη και το καλοκαίρι κυριολεκτικά ανθίζει πάνω μου, μυρίζοντας θεϊκά. Για εμένα με τη ζέστη αποκαλύπτεται ο χαρακτήρας του Poets of Berlin και μάλιστα με μέτρια προς καλή θα έλεγα απόδοση. Και τώρα, έχοντας ταξιδέψει μαζί του, ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε τι κρύβεται πίσω από το μυστήριο των δύο μπουκαλιών. Εδώ βλέπετε δύο ίδια αρώματα, απευθείας από τον οίκο. Το ένα ξεκούραστο 1 έτους και το άλλο φρέσκο μόλις 1 εβδομάδας. Η διαφορά στο χρώμα είναι εντυπωσιακή, από κίτρινο σε βαθύ κόκκινο, κάτι που το συναντάμε συχνά ειδικά στα αρώματα βανίλιας. Η ουσία όμως βρίσκεται αλλού. Μόλις ένα άρωμα δημιουργηθεί, περνάει το στάδιο του maceration. Είναι η περίοδος ορίμανσης, όπου η σύνθεση δένει και η φόρμουλα σταθεροποιείται. Ακριβώς όπως συμβαίνει και με ένα εκλεκτό κρασί. Αυτό το στάδιο συνήθως ολοκληρώνεται από τους ίδιους τους οίκους για κάποιους μήνες. Όμως συχνά συνεχίζεται στα δικά μας χέρια. Σας έχει τύχει ποτέ να ψεκάσετε ένα καινούριο άρωμα και να σας φανεί αδύναμο ή σαν κάτι να του λείπει? Αν σας συμβεί λοιπόν, μην βιαστείτε να το κρίνετε, ψεκάστε το, αφήστε το να ξεκουραστεί για 1 μήνα σε ένα σκοτεινό ντουλάπι και επισκεφτείτε το ξανά. Ο χρόνος μπορεί να σας αποκαλύψει ένα άρωμα πολύ πιο πλούσιο, πιο μεστό και με μεγαλύτερη διάρκεια, όπως ακριβώς συμβαίνει και με το Poets of Berlin, όπου η διαφορά δεν είναι μόνο στο μάτι, αλλά και στην ίδια την ουσία του. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού μας αρωματικού ταξιδιού στις 5 κορυφαίες επιλογές που θα φέρουν την άνοιξη πάνω σας με έναν τρόπο ξεχωριστό και αξέχαστο. Και σίγουρα δεν είναι μόνο αυτές, στην πορεία έχουμε να δούμε πολλές ακόμα. Όπως πάντα, κρατήστε ότι το άρωμα είναι μια καθαρά προσωπική εμπειρία και πάνω στον καθένα μας αφηγείται μια τελείως διαφορετική ιστορία. Οπότε πριν καταλήξετε στην επόμενη αγορά σας, αφήστε τις αισθήσεις σας να γίνει ο οδηγός σας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που μοιραστήκατε μαζί μου αυτό το ανοιξιάτικο perfume journey. Ελπίζω αυτές οι επιλογές να έγιναν η αφορμή για να ανακαλύψετε τη δική σας νέα αρωματική επιλογή. Και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα σχόλιο, ένα share, αν κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Στο επόμενο ταξίδι μας θα κάνουμε μία βόλτα σε άλλους αρωματικούς προορισμούς και θα χαρώ πραγματικά πολύ να σας ξαναδώ. Μέχρι τότε πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!